Φυσικά όφη σαν μέγεθος και σαν ομάδα δεν είναι για να παλεύει για την κατηγορία, όμως από διάφορες καταστάσεις που δημιουργήθηκαν φέτος η ομάδα βρέθηκε να παλεύει για τη σωτηρία της. Βγάλαμε χαρακτήρα τον τελευταίο μήνα, χαρακτήρα, προσωπικότητα σε δύσκολα παιχνίδια. Πάμε να κερδίσουμε για αυτούς που μας αγαπάνε και μας στηρίζουν κάθε μέρα! Πάμε να το πάρουμε! 90 λεπτά! Έλα!
χάσαμε ποτέ το δρόμο μας και ο Θεός μας δικαίωσε στο τελευταίο λεπτό, έτσι όπως έγινε, για να μας δοκιμάσει κιόλας άλλη μια φορά, να δει τις αντοχές μας, να δει πόσο δεμένοι είμαστε, την πίστη μας. Το χρόνο έρχονται πολύ καλύτερες μέρες. Δεν θα κλαίμε επειδή σώσαμε την ομάδα από τον χρόνο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Messi, what are you going to do today? We go home to sleep because tomorrow we have training. Παιχτάρα, ήρθε και άλλαξε όλη η ομάδα. Δεν πίστευα ποτέ θα ζήσω το ίδιο πράγμα στην καριέρα μου. Τελικά μας το κρατούσε ο Θεός. Ήταν κάτι μοναδικό. Και πραγματικά πρέπει είναι ένα μάθημα να πιστεύουμε μέχρι το τέλος, μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Τη σημερινή νύχτα και το σημερινό αγώνα θα το θυμάμαι για πάντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους συμπαίκτες μου για την φετινή χρονιά, για την προσπάθεια, τους προπονητές μας, τη διοίκησή μας που είναι απίστευτη. Στο ποδόσφαιρο είναι γιορτή, αλλά τα προβλήματα είναι αλλού και εμείς σαν Όφη σταθήκαμε και στη Ραφαέλα και σε άλλους συνανθρώπους μας που μας είχαν ανάγκη και πήρανε χαρά μέσα από την ομάδα, μέσα από τους χωριστές. Θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Κάναμε όλα τα παιδιά και με τον Γιώργο τον Δουλγεράκη το κάναμε και με άλλους συνανθρώπους που μας είχαν ανάγκη και βλέπαμε ότι όταν ακούγανε τη λέξη Όφη γεμίζανε, παίρνανε αγάπη. Αυτό η ομάδα ήθελε να φέρει σε εμάς τους χωριστές και αυτό προσβεύει όλος Όφη αυτή τη στιγμή.